Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι παρουσίασης του αγωνιστικού μας εκπληκτισμού. Θα παρουσιάσουμε λοιπόν σήμερα, στη συνέχεια της παρουσίασης του κράνους, τη συσκευή στήριξης κεφαλής και αυχένα, τη γνωστή σε όλους Hans. Η χρήση της συσκευή Hans είναι συμπληρωματική σε σχέση με αυτή του κράνους και μειώνει την πιθανότητα τραυματισμών της κεφαλής και του τραχύλου, όπως το κάταγμα του κρανίου σε περίπτωση σύγκρουσης. Αποτελείται από υλικό πολυμερές ενισχυμένο με ίνες άνθρακα. Υπάρχουν δύο είδη Hans, αυτό σε σχήμα Y, καθώς και το καινούριο, το υβριδικό. Εμείς θα σας δείξουμε αυτό που χρησιμοποιούμε, το σε σχήμα Y. Το Hans λοιπόν αυτό έχει 4 σημεία. Το πρώτο είναι η συσκευή, το δεύτερο είναι οι μάντες, το τρίτο είναι οι αγκράφες που προσδένονται πάνω στο κράνος και επίσης το σημείο στήριξης στους ώμους. Το Hans έχει μεγέθη small έως extra large και είναι υποχρεωτική η χρήση του βάσει της FIA. Το Hans μπαίνει ουσιαστικά στους ώμους και από πάνω περνάνε οι δύο ζώνες για να το σταθεροποιήσουν. Δεν είναι συνδεδεμένο με το κάθισμα, αλλά με τον ίδιο τον οδηγό. Ας δούμε λοιπόν τώρα πώς φοράμε το Hans. Θα καλέσουμε λοιπόν στην παρέα μας και τον Γιώργο. Ευχαριστούμε, Γιώργο. Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι, καθώς και ακολουθήστε μας σε όλα τα social media που βρίσκονται στην περιγραφή. Δεν θέλω το γεια σας. Μπορεί να το δει καλημέρα όλους. Ναι, αλλά μπορεί να το πει και βράδυ. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Καλώς ήρθατε και σε... Τραβάω, πέντε. Κάτσε. Φοράς, πώς θα έλεγα την άλλη φορά, ο μπακλαβάς. Μπακλαβά. Τι είναι το μήνυμα που παρακλάβα.